Αν ο κύκλος σου δεν σου κάνει τη ζωή καλύτερη, τότε δεν είναι ο κύκλος σου, είναι το κλουβί σου. Και αν νιώθεις έστω και λίγο φυλακισμένος στη ζωή σου τώρα, αυτός είναι ο λόγος. Γιατί περιορίζεσαι από τις φιλοδοξίες, τα όνειρα, τις σκέψεις, τις συνήθειες και τις πράξεις όλων αυτών που έχεις γύρω σου. Σκέψου το εξής. Ο καλύτερος ποδοσφαιριστής στον κόσμο, αν τον κλειδώσεις μέσα σε ένα κλουβί και του πάρεις την μπάλα και την ομάδα, δεν μπορεί να λειτουργήσει και όλες τις ικανότητες πάνε χαμένες. Κλείδωσε τον καλύτερο μηχανικό αυτοκίνητο στον κόσμο μέσα σε ένα κλουβί και δεν μπορεί να σου φτιάξει αυτοκίνητο. Και κάπως έτσι ζουν και οι περισσότεροι. Δέσμοι των επιβλαβών συναναστροφών τους. Σκέψου το εξής για να καταλάβεις τη διαφορά που κάνει ο σωστός κύκλος. Αυτή τη στιγμή γεννιούνται δύο παιδιά σε δύο διαφορετικά μέρη του κόσμου. Το ένα σε μια οικογένεια εφοπλιστών στο Λονδίνο, το άλλο σε μια οικογένεια αγροτών στην Σομαλία. Το ένα παιδί θα μεγαλώσει με τον πλούτο ως κάτι φυσιολογικό στη ζωή και στο περιβάλλον του, μαθαίνοντας για αυτό από τον επιχειρηματία πατέρα του. Το άλλο παιδί θα μεγαλώσει με τη φτώχεια και τη στέρηση ως κάτι φυσιολογικό, δουλεύοντας όλη τη μέρα στα χωράφια. Τα δύο αυτά παιδιά έχουν ένα προκαθορισμένο πεπρωμένο, το οποίο για να αλλάξει θέλει πολύ μεγάλη παρέμβαση ή από τους ίδιους ή από συνθήκες στη ζωή τους. Αλλά το μέλλον τους είναι προμελετημένο και στις περισσότερες περιπτώσεις δεν αλλάζει. Και είναι ξεκάθαρο για ποια ζωή προορίζεται ο καθένας τους. Για αυτήν που τους δίνει ο κύκλος τους. Και επειδή δεν μπορείς να αλλάξεις το μέρος στο οποίο γεννιέσαι, το χρώμα σου, το φύλο σου, τους γονείς σου, το μοναδικό πράγμα που έχεις απόλυτο έλεγχο στη ζωή σου και μπορείς να αλλάξεις και θα σου αλλάξει τη ζωή, είναι να αλλάξεις τον κύκλο σου. Μπορεί να έχεις φιλοδοξίες, εργατικότητα, φαντασία, αλλά δεν φτάνουν για να πετύχεις. Άμα δεν έχεις την απαραίτητη υποστήριξη και ενθάρρυνση από τον κύκλο σου, οι πιθανότητες σου είναι πολύ μικρές. Γιατί η ζωή σου είναι ακριβώς το αποτέλεσμα των συναναστροφών σου. Η λαϊκή σοφία του «δείξε μου το φίλο σου, να σου πω ποιος είσαι» είναι πάρα πολύ εύστοχη. Γιατί ουσιαστικά η ζωή σου είναι το μέσο των 5 ανθρώπων οι οποίοι σε περιτριγυρίζουν. Αν έχεις 5 φίλους και οι 5 φίλοι αυτοί είναι άφραγκοι, μάδεψε τι θα γίνεις κι εσύ. Άφραγκος θα είσαι. Αν έχεις από την άλλη 5 φίλους που είναι όλοι εκατομμυριούχοι, και εσύ, αν δεν θα γίνεις εκατομμυριούχος, σίγουρα θα έχεις οικονομική ελευθερία και θα είσαι πολύ άνετος. Αν έχεις 5 φίλους οι οποίοι είναι όλοι ντούκια, τούμπανα, χτυπιούνται στο γυμναστήριο και μοιάζουν σαν αρχαίοι Έλληνες θεοί, έτσι θα γίνεις κι εσύ. Γιατί ο κύκλος που έχεις γύρω σου σε τραβάει να μοιράζεσαι τις ίδιες νοοτροπίες, τις ίδιες πεποιθήσεις, τα ίδια θέλω, τα ίδια πιστεύω, τις ίδιες πράξεις και τις ίδιες ασχολίες. Επομένως, παίρνεις τα ίδια αποτελέσματα με όλους αυτούς οι οποίοι σε περιτριγυρίζουν. Και άμα απορείς γιατί η ζωή σου αυτή τη στιγμή μυρίζει σαν το βόθρο του Μπαρμπαγιάννη, θα τη λύσεις την απορία σου πολύ απλά κοιτάζοντας ποιους έχεις δίπλα σου για παρέα, για φίλους στο κοντινό σου περιβάλλον. Και δεν θα έχεις πλέον καμία απορία γιατί θα είναι όλα πολύ ξεκάθαρα σε αντίθεση με το βόθρο. Υπάρχει λόγος που οι πλούσιοι, οι πολιτικοί, οι διάσημοι πετυχημένοι στέλνουν τα παιδιά τους σε ιδιωτικά ιδρύματα, σχολεία και πανεπιστήμια. Ο μέσος άνθρωπος λανθασμένα πιστεύει ότι τα στέλνουν εκεί γιατί θα πάρουν καλύτερη εκπαίδευση. Γιατί επίσης ο μέσος άνθρωπος πιστεύει το ψέμα ότι πρέπει να πας στο πανεπιστήμιο για να μπορέσεις να βγάλεις λεφτά και ότι η εκπαίδευση, η πανεπιστημιακή είναι το κλειδί στο να έχεις οικονομική άνεση, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα ψέματα που μας έχουν πει από τη μέρα που γεννηθήκαμε μέχρι τη μέρα που βγήκαμε από το αυγό, που βγήκαμε από το σπίτι, που πήγαμε φοιτητές και μετά καταλήξαμε να δουλεύουμε delivery στο σουβλατζίδικο. Και ο μέσος άνθρωπος φυσικά δεν έχει ιδέα, γιατί αν ήξερε πώς λειτουργούν οι πλούσιοι και οι πετυχημένοι, θα ήταν και αυτός πλούσιος και πετυχημένος. Και ο λόγος που οι πλούσιοι και οι πετυχημένοι στέλνουν τα παιδιά τους σε ιδιωτικά ιδρύματα και ελιτιστικά σχολεία τύπου Harvard είναι για να περιβάλλονται από άλλους σαν και αυτούς, για να έχουν στον κύκλο τους άτομα τα οποία θα τα ανυψώσουν, για να έχουν πρόσβαση σε ένα δίκτυο, σε γνωριμίες, σε συνεργασίες που δεν έχουν οι κοινοί άνθρωποι. Τίποτα δεν θα σου καταστρέψει τη ζωή πιο γρήγορα από τα λάθος άτομα γύρω σου και τίποτα δεν θα την αλλάξει πιο γρήγορα όταν περιτριγυρίζεσαι από τα σωστά άτομα. Διότι δεν θα ήσουν φτωχός αν όλοι όσους με τους οποίους μιλούσες ήταν πλούσιοι. Όλη η ζωή μου άλλαξε δραστικά όταν αναβάθμισα τον κύκλο μου. Όταν έκοψα από τις παρέες μου και από τις αναστροφές μου όλους τους αρνητικούς, τους πεσημιστές, τα άτομα χωρίς φιλοδοξίες, χωρίς όνειρα,
τους συμβατικούς, όλους αυτούς οι οποίοι δεν ήθελαν κάτι παραπάνω από τη ζωή τους και δεν είχαν κάνει τίποτα με τη ζωή τους. Όταν ξέκοψα από όλους αυτούς και δημιούργησα επαφές με νικητές, με επιχειρηματίες, με εκατομμυριούχους, με άτομα τα οποία πάνε κάπου με τη ζωή τους, τότε άλλαξαν όλα. Και από σπίτια με μούχλα στους τοίχους, φοιτητικές εστίες, κατσαρίδες και στρώματα από τα σκουπίδια, βρέθηκα στο να μένω στις πιο πολυτελείς οικίες σε ολόκληρο τον κόσμο, να ταξιδεύω τον πλανήτη ακατάπαυστα για 2 χρόνια και να κάνω ζωάρα. Και αυτό με την πολύ μικρή αλλαγή του να συναναστρέφομαι με διαφορετικά άτομα και να αλλάξω τον κύκλο μου. Μα θα μου πεις, και πού θα βρω εκατομμυριούχους, επιχειρηματίες, πετυχημένους για να βάλω στον κύκλο μου. Αν το θες αυτό και νιώθεις ότι ο κύκλος σου δεν σε καταλαβαίνει και ότι δεν περιτριγυρίζεις από τα σωστά άτομα, μπορείς να τσεκάρεις το Κονκλάβιο, την κλειστή μου κοινότητα για πετυχημένους. Με το Κονκλάβιο όχι μόνο έχεις αποκλειστική πρόσβαση σε μένα για καθημερινό mentoring, αλλά και υποστήριξη από άλλους σαν και εμάς. Όπως επίσης προσκλήσεις στα event Mastermind εκατομμυριούχος 2 φορές το χρόνο σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη σε πολυτελείς οικίες, σε μυστικές τοποθεσίες που μοιράζονται μόνο στα μέλη του Κονκλαβίου, βίντεο μαθήματα αποκλειστικά για μέλη, πολλά άλλα καλούδια, καθώς και τα 2 επερχόμενά μου βιβλία, το πρώτο σου εκατομμύριο και η ψηφιακή σου επιχείρηση.